Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Zero και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς Z Comments, όπου ουσιαστικά είναι σειρά Q&A, απλά ήθελα το όνομα της σειράς να έχει να κάνει σχέση με το όνομα του καναλιού. Πριν από 6 μήνες ανέβασα στο κανάλι αυτό εδώ το βίντεο, όπου ουσιαστικά λέω ότι σε περίπτωση που έχετε ερωτήσεις σχετικά με μένα ή το κανάλι ή γενικά με το οτιδήποτε, μπορείτε να τις αφήσετε κάτω στα σχόλια και εγώ θα κάτσω να τις απαντήσω. Οπότε, χωρίς άλλη καθυστέρηση, ήρθε η ώρα να περάσουμε στις ερωτήσεις. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου τρόπος να περνάς ένα Σαββατοκύριακο? Να παίζω τερατομονομαχίες Yu-Gi-Oh με τους φίλους μου, παράλληλα να τρώμε junk food και στο βάθος η τηλεόραση να έχει συνδεθεί στο YouTube και να παίζει χαμηλά μουσική. 10 στα 10 εμπειρία, το συνιστώ σε όλους. Απολαμβάνεις αυτό που κάνεις για να ζήσεις? Αυτό που έκανα κάποτε, το οποίο δεν το κάνω τώρα, ήταν να είμαι προσωπικό ασφαλείας, aka security, η οποία είναι μία από τις πιο κακοπληρωμένες δουλειές που μπορεί να επιλέξει κάποιος για να συντηρήσει είτε τον εαυτό του είτε άλλους, και έχει περίπου 1,5 με 2 χρόνια που παραιτήθηκα, και αφού παραιτήθηκα μετά από, πόσο ήτανε, 2 μήνες, 3, πήγα και γράφτηκα σε ΙΕΚ στη Θεσσαλονίκη για να σπουδάσω συντηρητής και εγκαταστάτης ανελκυστήρων, μιας και ο πατέρας μου δούλευε πάρα πολλά χρόνια στην Κλέμαν και με όθησε να στραφώ εκεί πέρα για μια καλύτερη δουλειά. Ποιο είναι ένα βιβλίο που θα προτείνατε? Νίκο, μου βάζεις δύσκολα γιατί σαν άνθρωπος δεν μου αρέσει να διαβάζω τόσο πολύ βιβλία. Προτιμώ να βλέπω ταινίες, σειρές, άνιμε και δεν συμμαζεύεται. Κυρίως να βλέπω ταινίες στο σινεμά, μου αρέσει πάρα πολύ να περνάω τον χρόνο μου έτσι. Είτε μόνος μου είτε με φίλους, δεν έχει σχέση. Τώρα, όσον αφορά από βιβλία, έχω διαβάσει πάρα πολλά βιβλία για το σύμπαν και γενικά τι βρίσκεται έξω από τον πλανήτη που αποκαλούμε Γη. Θα αφήσω τους τίτλους των βιβλίων στο βίντεο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα σε ενδιαφέρει να κάτσεις να τα τσεκάρεις. Εκτός αυτών έχω διαβάσει κάποια άλλα βιβλία περί λογικής, φιλοσοφίας και για το συνειδητό και το υποσυνείδητο, αλλά εκτός από αυτά δεν έχω κάτι άλλο να προτείνω, γιατί όπως ανέφερα και πριν δεν διαβάζω πάρα πολλά βιβλία. Τουλάχιστον δεν διαβάζω τόσα βιβλία όσο θα ήθελα να διαβάζω. Οπότε, sorry bro, δεν μπορώ να σε καλύψω περισσότερο. Είσαι πρωινός τύπος ή νυχτερινός? Είμαι πιο πολύ νυχτερινός τύπος και σε αυτό ευθύνεται το security, γιατί μερικές εβδομάδες το μήνα ήμουνα νυχτερινός. Δηλαδή ξεκινούσα από τις 10 το βράδυ έως τις 6 τα ξημερώματα και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μου καταστραφεί ο ύπνος. Είχα μεν λιγότερα στο κεφάλι μου κατά τη διάρκεια της βάρδιας και ήμουνα πιο ήσυχος και χαλαρός, αλλά εκεί κατά τις 3 με 4 η ώρα τα ξημερώματα με έπιανε άσχημη νύστα και έπρεπε να πηγαίνω όλη την ώρα να ρίχνω κρύο νερό στο πρόσωπό μου και να περπατάω, να ρίχνω ξέρω εγώ βόλτες έξω από το εργοστάσιο, πας και παραμείνω ξύπνιος. Ποια είναι η δουλειά των ονείρων σου? Δεν θα σας πω ψέματα, εάν μπορούσα να κάθομαι στον υπολογιστή μου και να παίζω 6 με 8 ώρες την ημέρα video games και να πληρώνομαι γι' αυτό, θα ήταν ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δυστυχώς για εμένα όμως αυτό το πράγμα φαντάζει ως ένα μακρινό όνειρο, γιατί εν έτη 2025 έχω ακόμη 398 συνδρομητές και το 54,5% που βλέπει τα βίντεό μου δεν έχει κάνει εγγραφή στο κανάλι μου. Έχετε κανένα κατοικίδιο? Βεβαίως και έχουμε. Έχουμε τη Ζουζού, μια αδέσποτη γατούλα που ένα ωραίο πρωί πήδηξε τα κάγκελα της αυλής μας. Εμείς της βάλαμε λίγο φαγητό και νερό για να ξεκουραστεί και μετά να πάει να συνεχίσει το ταξίδι της, και αντί να το κάνει αυτό, αυτή έμεινε εδώ πέρα μόνιμα. Ποιος ήταν ο λόγος που έβαλες το όνομα Zero Gaming στο κανάλι και έναν YouTuber που συμπαθείς? Ο λόγος που έβαλα το όνομα Zero Gaming στο κανάλι είναι επειδή όταν ήμουνα Δευτέρα Γυμνασίου, ο καλός μου φίλος Κώστας με σύστησε σε μια σειρά βιντεοπαιχνιδιών, η οποία ονόματι Mega Man X. Εκεί πέρα υπάρχουν δύο κύριοι πρωταγωνιστές, ο X και ο Zero.
Ο X δεν μου άρεσε καθόλου, το βρίσκω αντιπαθέστατο, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ ο Zero, ο οποίος κιόλας είναι πολύ πιο cool όπως και να το κάνουμε. Είναι πιο ψηλός από τον X, έχει μια πολύ ωραία κόκκινη με άσπρο πανοπλία και έχει ένα πράσινο laser σπαθί με το οποίο τεμαχίζει όποιον έχει το θράσος να αναπνέει. Έναν χρόνο αργότερα αποφάσισα να ξεκινήσω να παίζω League of Legends όταν ήταν ακόμη καλό παιχνίδι και όχι αυτός ο βούρκος με σκατά και με το που ξέρουμε σήμερα. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλη συζήτηση και δεν ήξερα τι όνομα να βάλω. Οπότε αποφάσισα να βάλω το όνομα 0365. Το 365 το έβαλα επειδή το όνομα Zero υπήρχε ήδη, κάποιος με είχε προλάβει προφανώς. Οπότε είπα να βάλω το 0365 ως κύριο όνομα. Και όταν ξεκίνησα το κανάλι, που τα πρώτα μου βίντεο ήταν βίντεο με League of Legends, είπα, ξέρεις τι ρε φίλε, δεν το γαμάς, αφού έχω ήδη το όνομα στο LOL, πάρ' το έτσι όπως είναι, κάν το copy-paste και βάλ' το για κύριο όνομα στο κανάλι. Σιγά σιγά όμως όσο περνούσαν τα χρόνια, το 365 άρχισε να μου αρέσει όλο και λιγότερο, σε σημείο που κάποια στιγμή ήθελα να το αντικαταστήσω. Και ήμουν σε φάση πώς μπορώ, με τι λέξη μπορώ να αντικαταστήσω το 365 και σκέφτομαι αφού παίζω video games στο κανάλι μου, το κύριο θέμα του καναλιού είναι τα video games, λέω γιατί να μην το κάνω Zero Gaming. Και έτσι κατέληξε το κανάλι να έχει το σημερινό του όνομα. Τώρα, όσον αφορά για YouTubers που συμπαθώ, υπάρχουν αρκετοί Έλληνες YouTuber που μου αρέσουν, αλλά ένας από τους αγαπημένους μου, μακράν, είναι ο Ninja Cake Assassin. Βλέπω τα βίντεο του εδώ και πόσο, 11-12 χρόνια, με έχει κάνει να γελάσω πάρα πολύ, μου έχει χαρίσει πάρα πολλές και καλές στιγμές χαράς και γέλιου και συνεχίζω και βλέπω τα βίντεο του ακόμη και σήμερα. Ποια είναι η αγαπημένη σου παιδική ανάμνηση? Δεν μπορώ να πω ότι έχω μία συγκεκριμένη παιδική ανάμνηση. Ευτυχώς πέρασα πολύ καλά και παιδικά και εφηβικά χρόνια, με τα αντίστοιχα σκαμπανεβάσματα όσον αφορά καλές και κακές αναμνήσεις, αλλά δεν υπάρχει μία ανάμνηση που να είναι, ξέρω εγώ, η top και όλες οι άλλες να έρχονται δεύτερες ή τρίτες, αλλά μπορώ να πω ότι έχω πάρα πολλές καλές μικρές παιδικές αναμνήσεις. Ναι, σκοπεύεις να συνεχίσεις τη σειρά Analog Horror σε live ή όχι? Και αν όχι, σκοπεύεις να κάνεις κάτι παρόμοιο στο μέλλον? Εννοείται ότι θα κάτσω να συνεχίσω τις Analog Horror σειρές μου. Το θαυμαστό γραφείο του Dr. Nowhere, Vita Carnis, The Man in the Suit, το οποίο δεν το έχω κάνει reaction ακόμη και δεν έχω ξεκινήσει τη σειρά, είτε σε live stream είτε μόνος μου εδώ, off stream, αλλά θα κάτσω να το κάνω κάποια στιγμή γιατί έχω ακούσει ότι έχει πολύ ψωμί και γενικά είναι πολύ ωραία σειρά. Τώρα, αυτό το διάστημα όταν τερματίσω το DLC του Lies of P, θα κάτσω να κάνω ένα μικρό διάλειμμα από τον gaming και θα ασχοληθώ με analog horror σειρές, οπότε θα κάτσω να ψάξω κιόλας καινούργια ονόματα για να δω εάν μου αρέσει κάτι και αν αξίζει να το κάνω reaction και να το αποδομήσω σε live. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα, φαγητό, game? Από τα χρώματα πρώτο είναι το κόκκινο, δεύτερο έρχεται το ασημί και τρίτο είναι το μαύρο. Από τα φαγητά το αγαπημένο μου είναι το σνίτσελ χοιρινό αλλά κρέμ με μανιτάρια και πατάτες τηγανιτές. Τώρα, όσον αφορά τα video games, έχω παίξει πάρα πολλά video games από τότε που ήμουν μικρός μέχρι και σήμερα, οπότε θα φτιάξω έναν πίνακα με παιχνίδια που έπαιξα από άλλες κονσόλες και παιχνίδια που έχω παίξει αποκλειστικά στο Steam στον υπολογιστή. Και ο πίνακας είναι αυτός εδώ. Τι δουλειά κάνεις? Αυτό ουσιαστικά το απαντήσαμε στο προηγούμενο σχόλιο, οπότε συνεχίζουμε. Ποια χώρα είναι η αγαπημένη σου για να ταξιδέψεις? Η Ιαπωνία. Μου αρέσουν σχεδόν τα πάντα σε αυτή τη χώρα. Κουλτούρα, τοπία, μάγκα και άνιμε, μουσική, φαγητό, γυναίκες. Δεν μπορώ να βρω κάτι που να μην με αρέσει σε αυτή τη χώρα.
Προφανώς και δεν είναι η τέλεια χώρα, η υπέρτατη χώρα στον πλανήτη Γη, μια ουτοπία που δεν υπάρχουν αρνητικά και κακά πράγματα, αλλά θέλω να πιστεύω ότι τα θετικά τους σε σχέση με τα αρνητικά τους είναι πολλά περισσότερα. Οπότε, όταν πρώτα ο Θεός μπορέσω να μαζέψω αρκετά χρήματα από οικονομίες στο μέλλον, θέλω να πιστεύω ότι όταν γίνω, ξέρω εγώ, 30-31 χρονών, να μπορέσω να πάω να την επισκεφτώ κάποια στιγμή, γιατί είναι ένα από τα όνειρα που έχω από τότε που ήμουνα στο γυμνάσιο. Ποιο είναι το πραγματικό σου όνομα? Το πρώτο από τα δύο μου ονόματα είναι Αλέξης. Αλέξης από το Αλέξιος και όχι το Αλέξανδρος. Το λέω αυτό και το ξεκαθαρίζω από τώρα, γιατί κάθε φορά που πηγαίνω και στείνομαι σε κάποιον, κυρίως άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, από 50 ξέρω εγώ μέχρι 60-70 και δεν συμμαζεύεται, με λένε κατευθείαν Αλέξανδρο. Όχι. Είμαι Αλέξιος, που αυτό το όνομα το είχε ο παππούς μου, ο πατέρας της μητέρας μου. Ωραία, το ξεκαθαρίσαμε, τελείωσε αυτό το πράγμα. Τώρα όσον αφορά το δεύτερό μου όνομα, εντάξει παιδιά, προφανώς και δεν θα σας το πω, να έχουμε λίγο lore για τα επόμενα βίντεο. Δεν μπορώ από το πρώτο επεισόδιο να πάρω όλες τις πληροφορίες και να αρχίζω να τις πετάω έτσι δεξιά και αριστερά σαν να μην σημαίνουν τίποτα. Να κρατήσουμε και λίγο lore για τα επόμενα επεισόδια, αν είναι δυνατόν. Πόσα λεφτά ξόδεψες για το PC σου? Mobile, σε θυμάμαι που μου έχεις κάνει αυτή την ερώτηση και σε live streams. Μπρο, δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση και ο λόγος που δεν μπορώ να την απαντήσω είναι επειδή δεν ξέρω ούτε κι εγώ ίδιος. Ή μάλλον καλύτερα δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Το PC μου το αγόρασα το 2017 και από τότε μέχρι τώρα έχω αλλάξει σχεδόν τα πάντα μέσα του. Έχω αλλάξει κάρτα γραφικών, έχω αλλάξει μητρική, έχω αλλάξει επεξεργαστή, έχω αλλάξει κουτί, έχω αλλάξει ανεμιστηράκια. Το μόνο πράγμα που έχει μείνει το ίδιο από τότε μέχρι τώρα είναι το τροφοδοτικό του. Αυτό το τροφοδοτικό είναι σκυλί, με έχει βγάλει σε ένα σωρό blackouts και διακοπές ρεύματος που έχουν συμβεί στην περιοχή μου. Είναι πραγματικά value for money. Τώρα, πάνω κάτω έχω σπαταλήσει πάνω από 1.000 ευρώ συνολικά για να φτιάξω αυτό το PC. Και ξαναλέω, δεν πήγα και έδωσα 1.000 ευρώ μπαμ με τη μία και το έφτιαξα. Έδωσα 1.000 ευρώ σε διάστημα πόσο, 7-8 χρόνων, κάπου εκεί. Δεν είναι ότι αγόρασα κατευθείαν ολόκληρο το πακέτο, πήγα πέταξα 1.000 ευρώ και τελειώσαμε. 1.000 ευρώ μέσα σε 7 με 8 χρόνια, έτσι. Τώρα, εάν εσύ θέλεις να ψάξεις για PC, μπορείς να βρεις PC και με 900 ευρώ, gaming PC, μπορείς να βρεις και με 900 ευρώ και με 800 ευρώ και με 700 ευρώ. Δεν είναι απαραίτητο να πας να ξοδέψεις 1.000 ευρώ, γιατί ξέρω εγώ σε περίπτωση που σκέφτεσαι ο Zero ξόδεψε 1.000 ευρώ για να φτιάξει το PC του, άρα για να έχω αντίστοιχο καλό PC πρέπει να ξοδέψω και εγώ 1.000 ευρώ. Όχι, δεν πάει έτσι, μπορείς να φτιάξεις καλό gaming PC και με πολύ λιγότερα λεφτά. Τι στόχο έχεις για μελλοντικά βίντεο? Αυτή τη στιγμή το μοναδικό πράγμα που έχω στο μυαλό μου για μελλοντικά βίντεο είναι όποτε μπορέσω να κάτσω να πάρω τον απαραίτητο εξοπλισμό για να ξεκινήσω μια σειρά unboxing με προϊόντα Yu-Gi-Oh! Επειδή όπως έχω αναφέρει και σε προηγούμενα live streams και σε post μου στο Instagram και στην κοινότητά μου στο YouTube, μου αρέσει το Yu-Gi-Oh! Αλλά μου αρέσει το παραδοσιακό κλασικό Yu-Gi-Oh! Σεζόν 1 και 2. Τέρμα, ξεκάθαρα. Από την τρίτη σεζόν και μετά για εμένα το χάσανε, έγινε πάρα πολύ περίπλοκο και δεν συμμαζεύεται. Οπότε, όποτε μπορέσω κάποια στιγμή θα ξεκινήσω μια unboxing σειρά με προϊόντα Yu-Gi-Oh! Όπου ουσιαστικά θα ανοίγω τα κουτιά, θα λέω τι περιέχουν, θα βλέπω τις κάρτες, θα τις βάζω σε προστατευτικά sleeves και portfolios και ουσιαστικά πάνω κάτω αυτό θα είναι το περιεχόμενο. Αγαπημένο chapter στο Poppy Playtime. Κανονικά θα έλεγα το 4ο κεφάλαιο, αλλά με κούρασε και με εξάντλησε τόσο πολύ με τα puzzles και τους γρίφους του, οπότε το έκανα στην άκρη και θα κάτσω να πω ότι είναι το δεύτερο.
Ο λόγος που είναι το δεύτερο είναι επειδή είναι ανάμεσα στο πρώτο κεφάλαιο που δεν έχουμε ιδέα τι παίζει με το lore του παιχνιδιού, για ποιο λόγο συνέβησαν αυτά που συνέβησαν και τι θα ακολουθεί στη συνέχεια, και του τρίτου όπου έχουμε πλέον μια πολύ καλή ιδέα τι έχει κάνει η Playtime Co, πώς σκεφτόντουσαν και πώς έπραξαν τα μεγάλα κεφάλια της εταιρείας. Οπότε αυτό που μου αρέσει στο δεύτερο είναι ότι αρχίζει να σου πετάει μερικά hints για το πώς ήταν αυτή η εταιρεία, τι καθάρματα ήταν οι υπεύθυνοι και πώς βασάνισαν και εξαπάτησαν και παιδιά και εργαζομένους για να κάνουν τις βρωμοδουλειές τους. Και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ η Mommy Longlegs σαν κακός, γιατί σε αντίθεση με άλλους όπως για παράδειγμα ο Huggy ή ο Catnap ή και... όχι, ο Doi είναι και αυτός πάνω κάτω σαν τη Mommy Longlegs. Αυτό που μου αρέσει σε αυτήν είναι ότι είναι εύκαμπτη και ότι ξέρεις ότι τεντώνεται ρε φίλε. Μπορεί να τεντωθεί για πάρα πολλά μέτρα και αυτό την κάνει πάρα πολύ τρομακτική γιατί δεν έχει μυς, δεν είναι δυνατός κακός, αλλά είναι πάρα πολύ εύκαμπτος και ευλίγιστος και λες δεν μπορείς να ξεφύγεις από αυτήν. Κανονικά, αν ήμασταν ρεαλιστικοί στην πραγματικότητα, αν σε κυνηγούσε η Mommy Longlegs δεν θα μπορείς να ξεφύγεις, γιατί και είναι πάρα πολύ ελαφριά, μπορεί να τρέξεις πάρα πολύ γρήγορα και μπορεί να τεντωθεί, ξέρω εγώ, καμιά δεκαριά μέτρα or something. Οπότε θα σε είχε γραπώσει κατευθείαν και θα σε σκότωνε, δεν υπήρχε διαφυγή. Οπότε ναι, όσον αφορά το Poppy Playtime, πιστεύω ότι το αγαπημένο μου κεφάλαιο είναι το δεύτερο. Πόσο χρονών είσαι, μέσα σε παρένθεση, εάν επιτρέπετε. Καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι τόσο μεγάλος ώστε να θεωρείται αυτή η ερώτηση προσβλητική. Οκ, είμαι 28 χρονών και στις 20 του μήνα θα γίνω 29. Τώρα, από τους εγγεγραμμένους συνδρομητές μου που είστε ενεργοί στο κανάλι μου και μπαίνετε στα live streams, αφήνετε comments και δεν συμμαζεύετε, σας χωρίζω σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι οι μικροί άτομα, ξέρω εγώ, από ας πούμε 12 μέχρι 16-17 χρονών που δεν είστε ενήλικες, είστε έφηβοι. Και η δεύτερη κατηγορία είναι οι μεγάλοι που είναι από, ξέρω εγώ, ας πούμε από 30 έως 50 χρονών. Να βάλουμε ένα μεγάλο αριθμό, μια 20ετία. Από 30 έως 50 χρονών. Ποια είναι η φάση τώρα? Ότι οι μικροί θα ακούσετε το 28 και θα πείτε «Μαλάκα, ο Ζηρό μεγάλος είναι, δεν περίμενα να είναι, ξέρω εγώ, τόσο μεγάλος, 28 χρονών». Τι λέει ρε φίλε, τον έκανα για πιο μικρό, ξέρω εγώ, whatever. Και η δεύτερη ομάδα, οι μεγάλοι, θα πείτε «Τι 28 χρονών ρε φίλε, παιδαρέλη είναι αυτός, 28 χρονών, δες εδώ ένα τέτοιο, ξέρω εγώ, ένα μπόμπιρα». Θυμάμαι εγώ όταν ήμουν 28 χρονών, είχαμε ακόμη Πασόκ. Σκοπεύεις να παίξεις ποτέ Five Nights at Freddy's? Όχι. Όχι μπρο, δεν μου αρέσει καθόλου το FNAF. Δεν λέω ότι είναι κακό παιχνίδι, αλλά ρε φίλε δεν μπορώ να παίξω ένα παιχνίδι που κυριολεκτικά κάθομαι και παρατηρώ οθόνες. Βασικά, ωρε πούστη. Τώρα που το σκέφτομαι το FNAF, είναι το security που έκανα. Είναι η παλιά μου δουλειά, μαλάκες. Καθόμουνα σε ένα κουβούκλιο και έβλεπα κάμερες. Έβλεπα αν πάει στραβά σε κάτι και να έχω το νου μου, ξέρω εγώ, σε 10 διαφορετικές κάμερες. Παιδιά, δεν μπορώ να το ξανακάνω αυτό. Πραγματικά θα μου βγει PTSD κατευθείαν. Ξέρω ότι υπάρχει το τέτοιο, το Five Nights at Freddy's Security Breach, ναι, δεν μπορούσα να το θυμηθώ, το Security Breach, όπου ουσιαστικά είναι open world και μπορείς να περπατάς κανονικά, να κάνεις ενέργειες, να κρύβεσαι, να κάνεις... Έχει boss fights και δεν συμμαζεύεται, αλλά γενικά το παιχνίδι δεν με ελκύει για να κάτσω να αφοσιωθώ μαζί του, να περάσω χρόνο και να κάτσω να το παίξω. Πόσο καλό content πιστεύεις ότι κάνεις? I have no idea! Μπρο μου, δυστυχώς δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση.
Και δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση επειδή η απάντηση που θα δώσω θα είναι υποκειμενική και όχι αντικειμενική. Για ποιο λόγο με ρωτάς τώρα? Ο λόγος είναι πολύ απλός. Εγώ σαν Zero είμαι ο ιδιοκτήτης, ο διαχειριστής αυτού του καναλιού και μπορώ να πω πάνω κάτω ό,τι θέλω. Μπορώ να πω ότι φτιάχνω τα πιο τέλεια βίντεο, ότι φτιάχνω τα πιο τέλεια thumbnails, ότι δεν έχουν προηγούμενο ξέρω εγώ, ότι ανεβάζω τα καλύτερα live streams στην Ελλάδα για να μην μπω σε όλο τον κόσμο, ότι το fan base μου, η εγγεγραμμένη μου είναι η καλύτερη, που αυτό δεν είναι απαραίτητα ψέμα, μου αρέσει πάρα πολύ, είμαι πολύ ευχαριστημένος με τα άτομα που είναι συνδρομητές στο κανάλι μου και είναι ενεργοί, πολύ σημαντικό. Μπορώ να πω, ξέρω εγώ, ότι έχω τον καλύτερο εξοπλισμό για γυρίσματα, μπορώ να βρω ένα σωρό βλακίες να πω, που δεν θα είναι απαραίτητα αλήθεια. Και αυτό είναι το πρόβλημα με τη συγκεκριμένη ερώτηση. Δεν μπορώ να το δω αντικειμενικά. Αυτός που πραγματικά μπορεί να απαντήσει αυτή την ερώτηση είσαι εσύ, ο θεατής που βλέπει αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, πες ρε παιδί μου ότι βλέπεις 10 Έλληνες YouTuber και μέσα σε αυτούς είμαι και εγώ. Ωραία. Μπορείς να πεις το εξής. Τι κοινό έχει ο Zero με τους υπόλοιπους 9? Τι κάνει σωστά ο Zero με τους υπόλοιπους? Τι κάνει λάθος? Τι θα μπορούσε να κάνει καλύτερα στο μέλλον? Τι κάνει που προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει και θα ήθελα να το διορθώσει? By the way, εάν σας έχουν δημιουργηθεί αυτές οι ερωτήσεις ανά τα χρόνια ή σας δημιουργήθηκαν τώρα που τις ακούσετε, μπορείτε να αφήσετε κάτω την άποψή σας στα σχόλια και θα κάτσω να τις διαβάσω όλες. Είτε είναι αρνητικές είτε είναι θετικές, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Απλά σε περίπτωση που είναι αρνητικές, παρακαλώ να χρησιμοποιήσετε κόσμιο λόγο, χωρίς να με βρίζετε ή να με μειώνετε. Θα κάτσω να τις διαβάσω όλες, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και θα κάτσω να απαντήσω κιόλας κάτω στα σχόλια, όχι σε καινούριο βίντεο, εάν έχετε δίκιο ή άδικο, και θα προσπαθήσω γενικά να γίνω καλύτερος σαν άνθρωπος και σαν content creator. Πότε αποφάσισες να ανοίξεις κανάλι στο YouTube και πώς φαντάζεσαι το κανάλι σου σε 10 χρόνια από τώρα, με 3 ερωτηματικά. Το έχει μεγάλη απορία αυτό ο Χριστάρας. Το κανάλι μου το έφτιαξα το 2017, αλλά τα πρώτα βίντεο που ανέβασα με League of Legends, όπως προανέφερα, ήταν το 2018. Τώρα, όσον αφορά το πώς βλέπω το κανάλι μου σε 10 χρόνια από τώρα, θέλω να απαντήσω ότι θα ήθελα για αρχή να υπάρχει ακόμη το κανάλι μου σε 10 χρόνια από τώρα. Τι εννοώ με αυτό? Με την εκλογή και την επανεκλογή ενός συγκεκριμένου κυρίου στη ΣΥΠΑ, δυστυχώς τα τελευταία 7 με 8 χρόνια το YouTube έχει πολιτικοποιηθεί πάρα πολύ, σε σημείο όπου αν κάτσεις και κάνεις κριτική, προσοχή, όχι να βρήσεις ή να απειλήσεις, να κάνεις κριτική ή απλή καυστική κριτική, σε συγκεκριμένες ομάδες ατόμων, το YouTube μπορεί να ξυπνήσει ένα ωραίο πρωί και να σου πει «Ξέρεις αδερφέ, το κανάλι σου δεν θα υπάρχει πλέον». Με τρομάζει υπερβολικά πολύ η ιδέα να ξυπνήσω μία μέρα, να πάω να κάνω π.χ. κάποιες αλλαγές στο κανάλι μου, να δω πώς πήγανε κάποια live streams και κάποια βίντεο ή να δω κάποια στατιστικά ξέρω εγώ, και το κανάλι μου απλά να μην υπάρχει. Και ο λόγος που δεν θα υπάρχει είναι επειδή έπιασα στο στόμα μου μια συγκεκριμένη μειονότητα ή μια συγκεκριμένη ομάδα ατόμων που είναι υποπροστασία στο ίντερνετ και ειδικά στο YouTube, και αυτό. Όλα τα βίντεο που έχω επεξεργαστεί και έχω ανεβάσει, όλα τα live streams, ακόμη και οι δημοσιεύσεις για το πότε θα ξεκινήσει καινούριο live stream, σειρά live stream, ή για κάποιο λόγο που δεν θα γίνει live stream αυτή την εβδομάδα, αυτό το σουκού ξέρω εγώ, να έχουν εξαφανιστεί από προσώπου γης. Παιδιά, δεν θα σας πω ψέματα, δεν θα σας το κρατήσω μυστικό, φοβάμαι πάρα πολύ αυτό το ενδεχόμενο.
Θα μου πεις τώρα, Zero, ποιος σχέστηκε για το κανάλι σου? Με το ζόρι έχεις 400 συνδρομητές, που ούτε καν. Έχω 398 τη στιγμή που κάνω recording αυτό το βίντεο. Αλλά, παιδιά, για μένα δεν έχει σχέση αυτό το πράγμα. Θα μπορούσα να έχω 100 συνδρομητές, θα μπορούσα να έχω 100.000. Δεν κάνει καθόλου διαφορά. Ναι, ξέρω ότι πρακτικά το κανάλι μου στον αλγόριθμο δεν υπάρχει, δεν κάθεται κανείς να νοιαστεί για μένα τον πουθενά, αλλά ρε φίλε, είναι, ακόμη και αν έχω λίγους συνδρομητές, το γεγονός ότι μπορώ να ξυπνήσω, όπως είπα, και το κανάλι μου να μην υπάρχει μια μέρα που έχω κάτσει και έχω υδρώσει και έχω ρίξει αίμα για editing, για κοψίματα, για editing, για επεξεργασία τέτοιο, thumbnail, για 4 ώρες από ανωτά live stream, που είναι το πιο εύκολο να κάνεις live stream. Απλά πατάς ένα κουμπί και παίζεις. Ακόμη και αυτό, όπου υπάρχουν live streams που είναι, ξέρω εγώ, 4, 5 και 6 ώρες, θα είναι μεγάλο πλήγμα για μένα. Δεν ξέρω, αν συμβεί ποτέ αυτό το πράγμα, δεν ξέρω πώς θα μπορέσω να το ξεπεράσω και αν θα το ξεπεράσω ποτέ μου. Επίσης, σκοπεύεις κάποια στιγμή στο μέλλον να κάνεις meetup με τους viewers του καναλιού για να σε γνωρίσουμε και από κοντά? Έχω σκοπό κάποια στιγμή του χρόνου να κατέβω στο Comic Con για τα 10 χρόνια του και να κάτσω να γυρίσω ένα μικρό βιντεάκι εκεί πέρα, σε φάση, όχι ξέρω εγώ κάποια υπερπαραγωγή ή κάποιο ειδικό βίντεο, απλά ρε παιδί μου να πάρω έτσι το κινητό μου, ξέρω εγώ, να το έχω βιδωμένο σε ένα τρίποδο και να κάθομαι να φιλμάρω το event, γιατί έχω πάει 2 φορές σε Comic Con, ήθελα να κάτσω να το κάνω αυτό το πράγμα, αλλά ποτέ δεν είχα το κουράγιο, να το πω έτσι, και κάποιες φορές βαριόμουν κιόλας, γιατί θα έπαιρνε πάρα πολύ effort να κάνω το editing. Τώρα, όσον αφορά το meetup, ο εγκέφαλός μου, το γεμάτο σκατά μυαλό μου, δεν μπορεί να κάτσει να δεχτεί το γεγονός ότι οι άνθρωποι όντως θα θέλουν να με συναντήσουν από κοντά, να έρθουν να με γνωρίσουν σαν άνθρωπο και όχι σαν YouTuber ή content creator και να θέλουν να κάνουν κουβέντα μαζί μου. Παιδιά, sorry, αλλά το μυαλό μου δεν, όχι ότι δεν μπορεί να το αποδεχτεί, αλλά δεν μπορεί να κάτσει να επεξεργαστεί αυτό το σενάριο. Ότι άνθρωποι, δεν λέω ξέρω εγώ να ξεκινήσουν να έρθουν από δίπλα χωριά και από πόλεις, σαν τη Θεσσαλονίκη μέσα ρε παιδί μου. Δεν μπορώ πραγματικά να σκεφτώ ότι κάποιος θα θέλει να πάει στο Comic Con ή σε κάποιο άλλο event, δεν είναι απαραίτητο να είναι το Comic Con. Δεν πιστεύω ότι θα θέλει κάποιος να πάει σε ένα event για το event πρώτα απ' όλα και μετά να πει, ξέρεις τι, α ναι, θα είναι και ο Zero εκεί πέρα, πάμε να το γνωρίσουμε για να μάθουμε, ξέρω εγώ, πράγματα για αυτόν. Ο εγκέφαλός μου απλά ανατινάζεται σε αυτό το τέτοιο, σε αυτό το σκεπτικό ότι θα θέλουν άνθρωποι να έρθουν να με γνωρίσουν και να με ρωτήσουν πράγματα για μένα, για το κανάλι και οτιδήποτε. Δηλαδή, όπως ανέφερα και πριν στην προηγούμενη ερώτηση, είμαι ένα κανάλι με 398 subscribers. Δεν δίνει κανείς γαμίση για εμένα. Δηλαδή το λέω με την έννοια ότι δεν είμαι σημαντικός, δεν υπάρχω στον αλγόριθμο, είμαι ένα από τα πιο μικρά κανάλια και αυτοί οι 398 συνδρομητές έχουν έρθει σε διάστημα 8-9 χρόνων. 8 χρόνων. Δεν μπορώ να πιστέψω το γεγονός ότι κάποιος θα θέλει όντως να έρθει και να με δει. Εμένα τον πουθενά, τον κατεστραμμένο που δεν έχω στον ήλιο μοίρα. Τώρα, εάν όντως παιχτεί κάτι τέτοιο, δηλαδή μου πούνε έρθει ο επόμενος χρόνος, ανακοινώσω σε live stream ή σε βίντεο όπως αυτό που ανέβασα με τις ερωτήσεις ή οτιδήποτε άλλο, ότι ξέρετε παιδιά, θα πάω στο Comic Con και δω σχόλια από κάτω ή σε κάποιο live stream, ξέρω εγώ, δω σχόλια ότι Zero, πες μας πότε θα πας, τι μέρα, ξέρω εγώ, τι ώρα και δεν συμμαζεύεται να έρθουμε να σε δούμε. Εάν όντως το πουν αυτό άτομα, θα είμαι σε φάση, ξέρω εγώ,
θα δώσω πληροφορίες ρε παιδί μου, γιατί όχι. Θα πω, ξέρω εγώ, θα πάω Σάββατο από τις 10 το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι, ξέρω εγώ. Θα φοράω μια συγκεκριμένη μπλούζα με το ZJ, με τα διακριτικά του καναλιού για να μπορέσετε να με αναγνωρίσετε πιο εύκολα, I guess. Και θα κάθομαι σε ένα σημείο, και όταν λέω σημείο δεν εννοώ πάγκο, έτσι αποκλειστικά για μένα, ούτε καν, δεν παίζει περίπτωση να δώσουν χώρο για μένα και πάγκο. Θα κόβω βόλτες τέλος πάντων εκεί πέρα και αν με βρείτε, ξέρω εγώ, θα κάτσω να συζητήσουμε για το οτιδήποτε, ξέρω εγώ, για ό,τι σας περάσει εκείνη τη στιγμή από το μυαλό. Αυτά ήταν τα σχόλιά σας, κυρίες και κύριοι. Όπως είδατε δεν ήταν πολλά, αλλά holy shit είχαν πολλές ερωτήσεις και συγκεκριμένα του Νίκου που πήγε και άφησε ολόκληρη παράγραφο. Είχε πολλές απορίες το παιδί. Ό,τι νέες ερωτήσεις και απορίες έχετε μπορείτε να τις αφήσετε κάτω στα σχόλια αυτού του βίντεο. Υπόσχομαι δεν θα μου πάρει τόσο πολύ να το φτιάξω και να το ανεβάσω όσο μου πήρε το πρώτο επεισόδιο. Αυτά είχα να πω. Ήμουν ο Ζήρο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και εμείς θα τα πούμε σε κάποιο άλλο live stream ή βίντεο του καναλιού. Μέχρι τότε σας χαιρετώ και σας εύχομαι καλή συνέχεια.